Σας υποσχέθηκα παραπάνω ότι στο τελείωμα της εκπομπής θα σας πω ποιο τραγούδι μου άρεσε εμένα από το Μεγάλο Ερωτικό. Θυμηθείτε ότι δημιουργήθηκε αυτό το έργο σε μια περίοδο δύσκολη για την Ελλάδα, μέσα στη Χούντα, μέσα στη Μαυρίλα, και όμως κατάφερε μέσα από αυτό το έργο να δώσει φως. Ένα από αυτά τα τραγούδια που έδωσε ήταν και ο Κεμάλ. Και παρόλο που έλεγε ότι αυτός ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ, ήταν ένα τόσο τέλειο τραγούδι, είναι μάλλον ένα τόσο τέλειο τραγούδι, που αυτό και από μόνο του είναι επαναστατικό. Εγώ να σας πω την αλήθεια, λατρεύω τα λιανοτράγουδα. Για να θυμηθείτε ποιο τραγούδι είναι, θα σας πω 2-3 στίχους. «Απ' όλα τα άστρα του ουρανού, ένα είναι που σου μοιάζει. Ένα που βγαίνει το πουρνό όταν γλυκοχαράζει. Κι παρισάκι μου ψηλό, ποια βρύση σε ποτίζει, που στέκεις πάντα δροσερό κι ανθείς και λουλουδίζεις. Αν μ' αγαπάς κι όνειρο, ποτέ να μην ξυπνήσω, γιατί με την αγάπη σου ποθώ να ξεψυχήσω».